Εδώ βλέπουμε τώρα την τοποθέτηση των εξαρτημάτων. Βλέπουμε το χαρακτηριστικό κίτρινο πράσινο καλώδιο που είναι για το συμπλήν ως γνωστόν. Εδώ βλέπουμε το μικροελεγκτή, ψύκτρες, ασφάλειες, αντιστάσεις, ταλαντωτές βάλαμε εδώ. Είναι χιλιάδες τα πράγματα και που εδώ έχουμε κρυφές αντιστάσεις για τους επίδοξους κλέφτες να μπορούν να καταλάβουν τι γίνεται εδώ πέρα. Τώρα τοποθετούμε μέσα την ασφάλεια, το κύκλωμα όλο. Τους μπρώχνουμε. Το βάζουμε εδώ έτσι μέσα. Είναι πρόχειρο το κουμπάμε τώρα. Το κρατάμε έτσι, σιγά παιδί μου. Και μόλις ανοίξουμε τα φώτα ενεργοποιείται και το gadget εδώ πέρα. Και το κλείνουμε και σβήνει. Μόλις κλείσουμε τη μηχανή κλείνουν τα πάντα. Και μόλις ανοίξουμε, πήγαινε κοντά να φανεί το ρολάρισμα το ωραίο. Μόλις ανοίξουμε τη μηχανή έχουμε το ρολάρισμα και πάντα ο διακόπτης των φώτων ενεργοποιείται.